Κανείς στο χωριό δεν θυμόταν πότε ακριβώς άρχιζε να τον φωνάζει έτσι. Το αγόρι που δεν καιγόταν. Ήταν από αυτά τα ονόματα που δεν εμφανίζονται ξαφνικά, αλλά κολλάνε πάνω σου με τον καιρό, όπως ο καπνός που ποτίζει τα ρούχα, όπως η μυρωδιά της τάχτης που μένει στα μαλλιά και δεν φεύγει, όσο κι αν προσπαθείς να την ξεπλύνεις. Όμως όλοι θυμόντουσαν πώς τον φώναζαν πριν, και δεν ήταν όνομα. Το σπίτι του ήταν χαμηλό, σχεδόν σκυφτό, σαν να είχε κουραστεί να στέκεται όρθιο τόσα χρόνια. Οι ξύλινοι τοίχοι είχαν απορροφήσει υγρασία, καπνό και χειμώνες. Και μύριζαν μονίμως σαν κάτι που είχε καεί παλιά και δεν είχε ξεχαστεί ποτέ. Το φως έμπαινε από τα μικρά παράθυρα διστακτικά και έσπαγε πάνω στη σκόνη, αφήνοντας τις γωνίες φυθισμένες σε ένα μόνιμο ημίφως. Η μητέρα του στεκόταν σκυμμένη πάνω από το τραπέζι, ζυμώνοντας. Τα χέρια της βούλιαζαν μέσα στη ζύμη και ξαναέβγαιναν με έναν βαρύ, υγρό ήχο, επαναλαμβανόμενο σχεδόν υπνοτικό. Δεν σήκωσε το βλέμμα της. «Φέρε νερό», είπε, σαν να μιλούσε σε κάποιον που δεν χρειαζόταν να δει. Δεν είπε το όνομά του. Ο πατέρας του καθόταν πιο πέρα, σκυμμένος πάνω από το φαγητό του. Το κουτάλι του χτυπούσε το μπολ σε έναν αργό, επίμονο ρυθμό που ακουγόταν μέσα στο δωμάτιο πιο δυνατά από όσο θα έπρεπε. «Πάλι άργησες», μουρμούρισε. Ούτε αυτός τον κοίταξε. Το αγόρι στεκόταν κοντά στην πόρτα, εκεί όπου όλο το κρύο έμπαινε από τις χαραμάδες και ανέβαινε αργά στα πόδια του, διαπερνώντας το ύφασμα και το δέρμα, φτάνοντας μέχρι τα κόκαλα. Ένιωθε το σώμα του να σφίγγεται χωρίς να καταλαβαίνει. Μύριζε στάχτη, πάντα στάχτη. Στο χωριό δεν είχε όνομα που να ακούγεται. Τον φώναζαν εσύ, μικρέ, άχρηστε». Τα άλλα παιδιά τον έσπροχναν για πλάκα, μόνο και μόνο για να τον δουν να πέφτει. Το χώμα κολούσε στα χείλη του, έμπαινε στο στόμα του και άφηνε μια μεταλλική, σχεδόν σκουριασμένη γεύση που τον έκανε να σφίγγει τα δόντια. Κανείς δεν τον υπερασπιζόταν, κανείς δεν τον διάλεγε. Οι συντεχνίες της πόλης τον προσπερνούσαν σαν να μην υπήρχε. Οι ξυλουργοί, οι φούρναροι, οι τεχνίτες, ακόμα και εκείνοι που έκαναν τις πιο βαριές και βρώμικες δουλειές, όλοι έβρεσκαν κάποιον άλλο. Δεν είχε κάτι να προσφέρει. Και αυτό δεν του το είχαν πει μία φορά. Το ένιωθε κάθε μέρα σαν ένα βάρος που δεν είχε μορφή, αλλά καθόταν μέσα στο στήθος του και πίεζε σιγά σιγά, σταθερά, μέχρι που η ανάσα του γινόταν πιο δύσκολη. Ήταν ένα απόγευμα που ο ήλιος χαμήλωνε αργά και το φως είχε αρχίσει να γίνεται πιο μαλακό, πιο χρυσό, σχεδόν ήσυχο. Ο αέρας κουβαλούσε την μυρωδιά καμένου ξύλου από τα σπίτια, ανακατεμένη με τη σκόνη του δρόμου και την υγρασία της γης. Μερικά παιδιά είχαν ανάψει μια μικρή φωτιά στην άκρη του χωριού. Οι φλόγες ανέβαιναν και κατέβαιναν αργά, τρώγοντας τα κομμάτια του ξύλου, ενώ το γνώριμο τρίξιμο της καύσης γέμιζε τον αέρα. Τον είδαν, σταμάτησαν. Ένα από αυτά χαμογέλασε με εκείνη τη στραβή, σχεδόν επικίνδυνη καμπύλη που δεν υπόσχεται τίποτα καλό. «Έλα εδώ», του είπε. Το αγόρι κοντοστάθηκε. Δεν ήταν συνηθισμένο να τον καλούν. Πλησίασε, συνέχισε το παιδί, αυτή τη φορά πιο ήρεμα. Και αυτή η ηρεμία ήταν που του ξελόγιασε. Έκανε ένα βήμα μπροστά και μετά άλλο ένα. Η θερμότητα της φωτιάς άρχισε να αγγίζει το πρόσωπό του, να στεγνώνει τα χείλη του, να βαραίνει την ανάσα του. Άκουγε το ξύλο να σκάει μέσα στις φλόγες. Μικροί, απότομοι ήχοι που έσπαγαν τη σιωπή. «Πιο κοντά», του είπε. Για μια στιγμή ένιωσε κάτι που δεν είχε νιώσει ποτέ. Ότι τον ήθελαν, ότι τον περίμεναν. Πλησίασε λοιπόν. Και τότε, χωρίς καμία προειδοποίηση, ένιωσε ένα δυνατό σπρώξιμο στην πλάτη. Έπεσε μπροστά και το χέρι του βυθίστηκε μέσα στη φωτιά.
Η θερμότητα δεν ήταν απλώς ζεστή, ήταν πυκνή, ασφικτική, σαν να τον τύλιγε κάτι ζωντανό που δεν τον άφηνε να ξεφύγει. Ο αέρας έκαιγε, η μυρωδιά της καύσης γέμιζε τα ρουθούνια του και για μια στιγμή ένιωσε ότι δεν μπορούσε να αναπνεύσει. Τράβηξε το χέρι του πίσω και τότε δεν υπήρχε τίποτα. Το δέρμα του ήταν άθικτο, ούτε φουσκάλες, ούτε σημάδια, ούτε ίχνος φωτιάς. Τα παιδιά έμειναν ακίνητα. «Το είδατε?» ψιθύρισε κάποιος. «Δεν καίγεται». Το αγόρι κοίταξε το χέρι του και τότε ένιωσε το κάψιμο. Όχι έξω, μέσα, βαθύ, βαρύ, σαν να είχε μπει κάτι μέσα του και να είχε μείνει εκεί, αλλά δεν είπε τίποτα. Η φήμη απλώθηκε μέσα στο χωριό όπως απλώνεται ο καπνός, αθόρυβα, επίμονα, χωρίς να μπορείς να την κρατήσεις σε ένα σημείο. Στο καπηλείο μιλούσαν γι' αυτόν. Στα σπίτια τον ανέφεραν ψιθυριστά. Στην αγορά τα βλέμματα γύριζαν προς το μέρος του. Το παιδί που δεν καίγεται. Για πρώτη φορά στη ζωή του τον κοιτούσαν. Η μητέρα του τον άγγιξε στον ώμο, διστακτικά, σαν να δοκίμαζε κάτι άγνωστο. «Δείξ' το», του είπε. Έβαλε το χέρι του πάνω στη φωτιά και τίποτα. Ο πατέρας του χαμογέλασε. Ήταν ένα μικρό χαμόγελο, αλλά ήταν αρκετό για να το θυμάται. «Θα μας χρειαστείς», είπε. Και από εκείνη τη στιγμή τον χρειάζονταν όλοι. Τον φώναζαν για κάθε μικρή φωτιά, για κάθε σπίθα που ξέφευγε, για κάθε καζάνι που φούντωνε επικίνδυνα. Κάθε φορά έμπαινε μέσα, κάθε φορά έβγαινε χωρίς σημάδι και κάθε φορά οι άνθρωποι τον κοιτούσαν με θαυμασμό. Τα παλαμάκια τους, οι φωνές τους, τα βλέμματά τους, όλα μαζί τον τύλιγαν σαν κάτι ζεστό, σαν αποδοχή, και εκείνος το κράτησε. Δεν είπε ποτέ τι ένιωθε μετά. Ο πόνος δεν έφευγε. Δεν ήταν πια εκείνη η πρώτη απότομη αίσθηση. Είχε γίνει κάτι άλλο, κάτι μόνιμο, σαν μια θερμότητα που δεν έσβηνε ποτέ, αλλά έμενε μέσα του και απλωνόταν αργά, υπομονετικά. Τις νύχτες ξυπνούσε, όχι από θόρυβο, αλλά από το ίδιο του το σώμα. Ένα βαθύ, υγρό ήχο, σχεδόν ανεπαίσθητο, σαν κάτι να κοχλάζει, σαν να έβραζε. Κάποιες φορές μύριζε κάτι παράξενο πάνω του, όχι καμένο δέρμα, κάτι πιο βαρύ, πιο γλυκό, πιο λάθος. Ένα από τα δάχτυλά του δεν λύγιζε πια σωστά, το έκρυβε, όπως έκρυβε τα πάντα, γιατί τώρα τον φώναζαν με όνομα και δεν ήταν πια άχρηστος, ήταν κάτι. Και αυτό δεν ήθελε να το χάσει. Η φωτιά ξέσπασε την ώρα που ο ήλιος είχε μόλις δύσει, αφήνοντας πίσω του εκείνο το αχνό φως που δεν είναι ούτε μέρα ούτε νύχτα. Η πόλη είχε βυθιστεί σε μια παράξενη ησυχία πριν γεμίσει ξαφνικά με καπνό. Πυκνός, πνιγυρός καπνός που κουβαλούσε τη βαριά μυρωδιά καμένου ξύλου και παλιού χαρτιού. Η βιβλιοθήκη καιγόταν. Οι φλόγες έβγαιναν από τα παράθυρα, ανέβαιναν στους τοίχους και έγλυφαν τη στέγη, ενώ το ξύλο έτριζε και έσπαγε σαν να παραπονιόταν πριν καταρρεύσει. Μέσα υπήρχαν ακόμα παιδιά. Οι φωνές τους ακούγονταν σπασμένες, πνιγμένες μέσα στον καπνό, κλάματα, ουρλιαχτά, φωνές που ζητούσαν βοήθεια. Οι ενήλικες είχαν μαζευτεί απ' έξω, κανείς δεν πλησίαζε. Ο φόβος τους είχε παγώσει. Το αγόρι στεκόταν λίγο πιο πίσω. Ένιωθε τη θερμότητα να φτάνει μέχρι το πρόσωπό του, να του στεγνώνει το λαιμό πριν καν μπει. Ο καπνός του έκαιγε τα ρουθούνια. Δίστασε για μια στιγμή μόνο. Μετά μπήκε. Η φωτιά τον τύλιξε αμέσως. Ο αέρας μέσα ήταν τόσο καυτός που κάθε ανάσα έμοιαζε σαν να κατάπινε φλόγες. Το στήθος του έκαιγε, τα μάτια του δάκρυσαν. Ένα παιδί στο πάτωμα το σήκωσε, το κράτησε σφιχτά και βγήκε. Και μετά ξαναμπήκε και ξανά, κάθε φορά πιο αργά, κάθε φορά πιο βαριά, κάθε φορά ένιωθε το σώμα του να βράζει από μέσα, αλλά δεν σταμάτησε μέχρι που δεν έμεινε κανείς. Τους έσωσε όλους. Όταν βγήκε για τελευταία φορά, τα πόδια του δεν κράτησαν, έπεσε στο χώμα.
Η γη ήταν κρύα κάτω από το σώμα του, αλλά η ανάσα του έβγαινε καυτή, βαριά, σαν να έκαιγε ακόμα. Η μητέρα του έσκυψε πάνω του. Τα χέρια της άρχισαν να τρέμουν. Ο πατέρας του δίπλα ακίνητος. Το αγόρι χαμογέλασε. Με δυσκολία όμως. «Τα κατάφερα, μαμά», πήρε μια σπασμένη ανάσα. «Τώρα με βλέπετε?» Η μητέρα του έκλαψε. «Σε βλέπουμε, αγόρι μου». Και αυτή τη φορά το εννοούσε. Το αγόρι έκλεισε τα μάτια του για πάντα. Για λίγες στιγμές κανείς δεν μιλούσε. Ο αέρας μύριζε ακόμα καμένο ξύλο. Κάποιος πλησίασε, άπλωσε το χέρι του και ακούμπησε το σώμα του. Το δέρμα του ήταν άθικτο, αλλά η θερμότητα δεν είχε φύγει. Ήταν παράξενη, δεν ερχόταν απ' έξω, ερχόταν από μέσα και τότε το κατάλαβαν. Όχι με λόγια, με την αίσθηση, με τη μυρωδιά, με εκείνη την βαριά, γλυκιά, λάθος οσμή που δεν τέριαζε με τίποτα από όσα ήξεραν. Το αγόρι δεν ήταν ποτέ άκαυτο. Απλώς καιγόταν από μέσα, αργά, σιωπηλά, μέχρι που δεν έμεινε τίποτα να καεί. Κάποιες φορές αυτό που δείχνουμε στους άλλους δεν είναι αυτό που αντέχουμε. Και κάποιες φορές η ανάγκη να σε δουν καίει πιο πολύ από τη φωτιά.